Λοιπόν, εδώ έχουμε την εξής εικόνα. Έχουμε ένα ενδομήτριο, εδώ δέστε πραγματικά ένα παχύ ενδομήτριο, από εδώ μέχρι εδώ. Περιμένεις περίοδο. Ναι. Να δούμε για μια εγκυμοσύνη. Να δούμε λίγο. Το έντονο είναι λίγο, αυτό είναι έντονο, λίγο διεφθαμένο. Αυτό που εμφανίζεται, εδώ έχω βάλει λίγο Doppler και αυτό που βλέπετε και εμφανίζεται, μπορώ να ξεκαθαρίσω. Μέσα δεν το έχετε άσπρο μπλε κόκκινο, το έχετε μονοχρωμία, αλλά βλέπετε πόσο εμφανίζεται η ροή αίματος σε αναγκείο. Εδώ είναι μια οθήκη, φάνηκε εδώ πολύ ωραία. Και εδώ είναι χαρακτηριστικό ότι της βακτήριας έχει κάνει ορυξία. Πίσω από τη μήτρα στο δουγλάσιο βλέπετε ελεύθερο υγρό. Το οποίο σημαίνει, είναι απόδειξη ότι έγινε ορυξία. Εντάξει. Όταν κάνουμε έλεγχο για αστηρότητα και γονιμότητα, μετά τη 16η μέρα του κύκλου, όταν παρακολουθούμε μια γυναίκα, το να δούμε υγρό στο δουγλάσιο χώρο, όπως εδώ, σημαίνει ότι είναι ένδειξη ορυξίας. Εντάξει. Άλλο τίποτα δεν έχω να πω. Εδώ είναι χαρακτηριστική εικόνα, φυσιολογική. Με πολύ παχύ ενδομήτριο το οποίο το είδατε. Ωραία. Για να μάλλον ένα παχύ, το ενδομήτριο. Ποιος έχει άλλο παχύ ενδομήτριο? Η Μουλατσιώτη. Λοιπόν, ουροδόχος κίστη, γεμάτη, μήτρα όντως ευπρόσθεια κλίση και κάμψη, γιατί με πολύ έντονη πρόσφυγη, γιατί φτάνει και κάνει, παραδείγματος χάρη, ο άξονας της είναι εδώ. Επομένως βλέπετε δηλαδή ότι ο πυθμένας ουσιαστικά από εδώ που θα μπορέσει γυρνάει προς τα πίσω. Άρα η μήτρα κάνει αυτή την κλίση προς τα πίσω. Πολλές μήτρες. Λοιπόν, έχουμε έντονη πρόστια κλίση και κάμψη. Το ενδομήτριο περίεργος πώς δεν είναι παχύ, ιδιαίτερα. Μας κοροϊδεύει. Όπως περίμενες, είναι μάλλον λεπτό. Τι μέρα του κύκλου είσαι? 30. Δεν είναι ιδιαίτερα παχύ, το οποίο δεν μας προβληματίζει βέβαια. Αυτό είναι γύρω στα 3,8. Αυτό είναι σχέση και θέμα με πολυκυστικές οθήκες. Δηλαδή, αν τα ιστρογόνα δεν είναι πάρα πολλά, μπορεί το ενδομήτριο να μην υπερπλάθει, κάτι το βλέπουμε. Και θεωρώ λοιπόν ότι με την εικόνα αυτή μπορεί να έχει πολυκυστικές οθήκες. Πάμε λοιπόν στις οθήκες σου, να τις δούμε, για να δούμε, έχω δίκιο ή έχω άδικο. Ναι, δεν είναι απαραίτητο. Ναι, και έχω δίκιο γιατί εδώ σχηματίζεται η οθήκη σου και βλέπουμε στο γύρω-γύρω κιστούλα. Δηλαδή έχεις ένα δαχτυλίδι γύρω-γύρω από το μυελό της οθήκης με κιστούλες. Πάμε και στην άλλη πλευρά να δούμε. Και η άλλη, βλέπεις. Εντάξει, αλλά αυτό είναι φυσιολογικό, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή στις πελαγνές κοπέλες το βλέπουμε πολύ συχνά αυτό. Σημαίνει λοιπόν ότι τα ιστρογόνα είναι λίγο πιο πεσμένα, με αποτέλεσμα ή υπάρχει λίγο ελαφρώς ανδρογονεμία της τεστοστερόνη λίγο πιο ψηλή, με αποτέλεσμα να μην υπερπλάθεται πολύ το ενδομήτριο. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο σε προβληματίζει.